Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Minecraft. Πάλι. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε ένα κρυφό σπίτι. Αυτό είναι το κρυφό σπίτι. Και το κόλπο ποιο είναι? Αυτό εδώ. Και μπαίνετε μέσα. Μετά το θέλετε να βγείτε αυτό. Τώρα θα κάνουμε ένα μικρό tutorial για να δείτε πώς γίνεται. Πρώτα, χρειαζόμαστε πολλά πράγματα. Χρειαζόμαστε ένα τόξο. Χρειαζόμαστε ένα redstone torch, piston με αυτή τη γλύφη και χώμα. Απλό. Περιμένετε. Και ένα ξύλινο πραγματάκι. Όχι πραγματάκι, τι είναι αυτό? Ξέχασα τι είναι αυτό. Ωραία. Κόβουμε αυτό και βάζουμε αυτό. Βάζουμε το redstone torch και το χώμα. Μετά από το χώμα, redstone torch. Stone. Μετά εδώ και το piston. Έτσι και έτσι. Έκανα ένα... Όχι, μια χαρά είναι. Έτσι. Και μετά με το τόξο ανοίγει και μετά κάνει το δωμάτιό σας όπως το θέλετε. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Κάντε ένα like, ένα subscribe και γεια σας.